Hello, Στέλλα. Το μικρό δρομάκι που της χωρίζει, αυτό το πώς το λένε το κολλάκι. Νικολά, πήγαινε στη Στέλλα να παίξετε. Δεν χωράει εκεί. Και είναι και σημερινό. Ωραία, μια ωραία τουαλέτα. Και είναι και σημερινό. Χάιδεψε τη Στέλλα, Νικόλα μου. Και υποδοχές και όλα. Και είναι, όπως μπαίνεις μέσα, είναι ένα μεγάλο. Σαν το δικό μου το χώρο μαζί. Από εδώ, από εκεί. Μαζί όλο το Κοίτα, αν είμαστε... Και έκανε μια τελική. Τώρα, είναι ωραία να σε ωραία. Έχουν ξύλο τα βάνη πάνω. Είναι με κεραμιδάκια. Ωραία. Η κρεβατοκάμαρα είναι μία. Όλος ο τύπος είναι τζάμι. Βλέπει τελειές. Πολύ πρόσεχε. Έχει πρόβα εκεί πέρα, πρόσεχε. Εκεί μου λέει αυτή. Δεν υπάρχει περίπτωση να πει κάποιος να κλέψει. Πολύ μάλλον δεν είναι. Είναι κάποιος εδώ.